Πράσινη ατζέντα λοιπόν και κοινή αγροτική πολιτική. Κύριε Φαρμάκη, να ξεκινήσω από εσάς. Η νέα ΚΑΠ προτείνει και οδηγεί σε μια ποιοτική γεωργία, θα έλεγα. Η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, με το άριστο κλίμα που διαθέτει και με τα έφορα εδάφη της, είναι, ξέρουμε όλοι ότι είναι σε πλεονεκτική θέση. Πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε στο μέγιστο όλα όσα πρεσβεύει η νέα ΚΑΠ, έτσι ώστε να υποφεληθούμε? Κοιτάξτε, εδώ θα μπω σε κάποια κομμάτια τα οποία μάλλον πιο ειδικός είναι ο γενικός που είναι δίπλα μου. Συγγνώμη να σας διακόψω πριν ξεκινήσουμε, να τηρούμε αυστηρά τους χρόνους, γιατί ήδη έχουμε ξεφύγει. Οπότε έχουμε 19 λεπτά και 12 Θα είμαι πολύ σύντομος. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Σας ακούμε. Τι είναι η ΚΑΠ? Είναι ένα πλαίσιο σημαντικό μέσα στο οποίο κινούνται οι πολιτικές των κρατών μελών. Είναι η κοινή γεωργική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πού κατατείνει αυτό το πλαίσιο, πού κατατείνει αυτή η ενιαία στρατηγική? Σε μια βιώσιμη και αειφορική γεωργία. Ποιο είναι το δικό μας πρόβλημα και τα προβλήματα που προκύπτουν όταν πας να βάλεις πολλά, να το πω έτσι, πολλά κομμάτια του παζλ σε μια ενιαία εικόνα. Γιατί αυτό είναι το εγχείρημα. Αυτό σημαίνει η κοινή αγροτική πολιτική. Πώς μπορείς να συντεριάξεις διαφορετικές χώρες, διαφορετικές ανάγκες, διαφορετικές τεχνολογίες, διαφορετικές οικονομίες, διαφορετικά κλίματα, διαφορετικά συμφέροντα. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να τα συντεριάξεις. Για να γίνει αυτό, γιατί έχει να κάνει και με την ευρύτερη πολιτική συνοχή, θα την πω εγώ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μιας και είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για κάτι τέτοιο νωρίτερα με την Ευρωπαϊκή Επίτροπο για τη συνοχή, γιατί είναι η ίδια λογική. Τι είναι η συνοχή? Είναι η δύναμη της χημείας, νομίζω, κύριε Μπρίταν, έτσι δεν είναι? Στη χημεία τη βλέπουμε τη συνοχή, στη φυσική, που κρατάει κοντά διαφορετικά τμήματα του ίδιου μορίου. Αυτό είναι η συνοχή. Άρα, τι έχουμε εδώ να κάνουμε? Διαφορετικά μέρη της ίδιας υπήρου που θέλουν να φτάσουν ο ένας κοντά στον άλλον. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Για να γίνει αυτό, λοιπόν, πρέπει να είναι ευέλικτο το σχήμα αυτό και το πλαίσιο αυτό. Και εκεί νομίζω πάσχει. Και αν θέλετε να κάνω και μια πολιτική έτσι κριτική επί του πώς έχουμε φτάσει μέχρι εδώ, δεν κάνει κακό η ευρωπαϊκή οικογένεια να πει ότι γιατί ψηφίστηκε η κοινή αγροτική πολιτική πριν από 2 χρόνια. Διορθώστε με. Δεν κάνει κακό να πει έκανα λάθος. Έκανε λάθος. Γιατί αν δεν έκανε λάθος δεν θα είχαμε τα προβλήματα που έχουμε. Και γιατί έκανε λάθος? Γιατί δεν άκουσε καλά. Και γιατί δεν άκουσε καλά? Γιατί δεν ζήγησε καλά το τι είναι αυτό που ναι μεν σκοπός μας είναι να γίνουμε πιο πράσινοι, πιο αειφόροι, πιο. Ναι, αλλά πρέπει να μπορεί να ακολουθήσει η κοινωνία και η αγορά. Πρέπει να μπορούν να... Αλλιώς δεν είναι. Αν σκοτώσεις την κοινωνία και την αγορά, αν σκοτώσεις τον αγρότη, τι πράσινο μετά? Δεν θα υπάρχει πράσινο, θα υπάρχει μαύρο. Είναι τόσο απλό. Και νομίζω αυτό το λάθος έχει κάνει η κοινή αγροτική πολιτική και νομίζω αυτό το λάθος πρέπει να διορθωθεί άμεσα και αξίζουν πραγματικά συγχαρητήρια στην πρωτοβουλία που πήρε η χώρα μας για να γίνουν αυτές οι αλλαγές. Εμείς, σαν Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, έχουμε κάνει συγκεκριμένες 9-4 προτάσεις προς τον Υπουργό. Δεν θέλω να φάω το χρόνο σας, σεβόμενος και το χρόνο που υπάρχει στο πάνελ, όμως πραγματικά αξίζει να μπουν μέσα στο πλαίσιο διεκδίκησης στο εθνικό και οι προτάσεις της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας, προτάσεις που έχουν να κάνουν με το τι πρέπει να αλλάξει. Να σας πω κάτι. Δεν είναι κακό, μιας και μιλάμε για ανθεκτικότητα, δεν πρέπει να γίνουν προβλέψεις. Μιλάμε για κλιματική αλλαγή. Δεν θα πρέπει η ΚΑΠ να προβλέπει ενίσχυση των αναγκών που έχουμε για τους οργανισμούς εγκαίρων βελτιώσεων? Είμαστε εδώ και βλέπω και ανθρώπους που ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Και κάθε χρόνο τι λέμε? Υπάρχουν ανάγκες τεράστιες, υπάρχουν απαρχαιωμένα συστήματα, υπάρχουν. Ναι, υπάρχει μια ευκαιρία που λέγεται ευρωπαϊκή πολιτική για την ανθεκτικότητα, η οποία θα μπορούσε να αποτελέσει ευκαιρία χρηματοδότησης αυτών των υποδομών, τις οποίες δυστυχώς δεν έχουμε και οι οποίες δυστυχώς με ψέματα δεν μπορούν να αναβαθμιστούν. Είναι τόσο απλό. Και αυτό θα πρέπει να το δούμε με ειλικρίνεια και να μιλάμε ειλικρινά απέναντι σε έναν κόσμο που αγωνιά. Και πρέπει να το κάνουμε με ένταση απέναντι σε αυτούς που αποφασίζουν. Καταλαβαίνω ότι δεν έχουμε τα ίδια συμφέροντα ο Έλληνας αγρότης με τον Γάλλο αγρότη. Αλλά αν είμαστε ειλικρινεί σε ένα πράγμα,
το ότι το θέλουμε να είμαστε κοινοί οι πολιτικοί. Κοινό σημαίνει ότι σέβομαι τα δικά σου συμφέροντα και εσύ τα δικά μου. Κύριε Φαρμάκη, να σας ευχαριστήσω. Κύριε Στρατάκη, να συνεχίσω με εσάς. Στρατάκος, συγγνώμη. Κύριε Στρατάκο, να συνεχίσω με εσάς. Η νέα ΚΑΠ προτείνει ένα νέο μοντέλο καλλιέργειας και απαιτεί μια ιδιαίτερη οργάνωση. Ως Υπουργείο είμαστε έτοιμοι, είμαστε σε θέση να το υιοθετήσουμε και αν όχι, τι πρέπει να κάνουμε? Καταρχήν να πω ότι εντυπωσιασμένος από τις γνώσεις περί αγροτικού περιφερειάρχη του κ. Φαρμάκη. Όντως λάβαμε τις προτάσεις σας και πολλές από αυτές συμπίπτουν και με αυτές τις οποίες έχουμε ήδη καταθέσει στην Επιτροπή τις 19 προτάσεις. Είναι 15 τεχνικού χαρακτήρα και 4 δομικού χαρακτήρα. Πολλές από αυτές εναρμονίζονται πλήρως με τις δικές σας και νομίζω ότι θα μπορέσουμε και παίρνοντας και υπόψη και τις υπόλοιπες προτάσεις των υπολείπων περιφερειών να συνθέσουμε ένα πακέτο δράσεων και μέτρων το οποίο θα διεκδικήσουμε από την Επιτροπή. Σε ό,τι αφορά το ερώτημά σας, σαφώς η νέα ΚΑΠ έχει πολύ μεγάλες αλλαγές με την προηγούμενη. Ένα βασικό χαρακτηριστικό της νέας ΚΑΠ είναι το φιλοπεριβαλλοντικό της πρόσημο. Για να υπηρετήσουμε όμως αυτή την πολιτική της πράσινης μετάβασης, πρέπει να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο πολλών απαγορεύσεων και πολλών περιορισμών κατά την εκτέλεση των αγροτικών εργασιών στο χωράφι, στο πεδίο. Όλα αυτά αυτομάτως οδηγούν σε μία αύξηση του κόστους παραγωγής για τους αγρότες μας. Και ενώ τους ζητούμε να υπηρετήσουν το φιλοπεριβαλλοντικό πρόσημο της ΚΑΠ, για το οποίο νομίζω κανείς δεν διαφωνεί, διότι όλες αυτές οι επιπτώσεις στο περιβάλλον τις είδαμε με πολύ εμφαντικό τρόπο στην περιφέρεια της Θεσσαλίας, όπου πραγματικά εκεί πέρα από ανθρώπινες ζωές καταστράφηκε μια αγροτική οικονομία και θα κάνει πάρα πολλά χρόνια για να ορθοποδήσει. Χαρακτηριστικό, και να κλείσω την παρένθεση για τη Θεσσαλία, να πω ότι η πρώτη αποτίμηση για την αποκατάσταση των ζημιών μιλάει για ένα ποσό που θα υπερβεί τα 3 με 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Άρα αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι οφείλουμε να προστατεύουμε το περιβάλλον για να μην έχουμε τέτοια αποτελέσματα όπως είχαμε στη Θεσσαλία. Εδώ λοιπόν όμως δημιουργούμε ένα πλαίσιο και ένα δίχτυ μέσα από το οποίο οι παραγωγοί μας έχουν πολλές, όπως είπαμε και πριν, απαγορεύσεις. Έχουν πολλούς περιορισμούς και αυτοί οι περιορισμοί αντανακλούν στο αυξημένο κόστος παραγωγής. Περιορισμούς όπου οι αγρότες των τρίτων χωρών δεν έχουν. Οι αγρότες των τρίτων χωρών έχουν πολύ περισσότερες δραστικές ουσίες ως προς τα φυτοπροστατευτικά. Περισσότερα όπλα δηλαδή να πολεμήσουν στο χωράφι. Οι αγρότες των τρίτων χωρών δεν έχουν όλες αυτά τα μη και δεν πρέπει. Με αποτέλεσμα να παράγουν με ένα χαμηλότερο κόστος και όταν τα προϊόντα φτάσουν στο στίβο της εμπορίας, και τα δικά μας τα ευρωπαϊκά αλλά και από αυτά των τρίτων χωρών εκκινούν από την ίδια αφετηρία. Εδώ λοιπόν θα πρέπει ως πολιτεία και θα πρέπει ως Υπουργείο να μπορέσουμε αφενός να διεκδικήσουμε τις όποιες αλλαγές ανέφερα και πριν στην ομιλία, για να κάνουμε την ΚΑΠ πιο ευέλικτη, να κάνουμε την ΚΑΠ πιο εύκολα εφαρμόσιμη, να μην αναγκάζει ο αγρότης να πληρώσει ένα στρατό συμβούλων για να ενεργοποιήσει τα μέτρα και να μπορέσει να πάρει τις ενισχύσεις που βλέπονται μέσα από την κοινή αγροτική πολιτική, κυρίως όμως να μπορέσει να είναι βιώσιμος και ανταγωνιστικός. Γι' αυτό λοιπόν ως Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων έχουμε δημιουργήσει ισχυρές συμμαχίες σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Επιτροπής, διότι για να γίνουν αποδεκτές αυτές οι αλλαγές θέλει και ισχυρές πλειοψηφίες. Και νομίζω ότι σε λίγες μέρες το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα ψηφίσει τις αλλαγές που έχει προτείνει ο Επίτροπος Γεωργίας, ο κ. Βοητσεκόφσκι, για να προχωρήσουμε στην απλοποίηση όλων αυτών των διαδικασιών. Εμείς έχουμε το μέτρο των Γεωργικών Συμβούλων, για να επανέλθω στο ερώτημά σας. Έχουμε το μέτρο των Γεωργικών Συμβούλων, το οποίο είναι μια καινοτόμο δράση, όπου φέρνει το γεωπόνο στο χωράφι. Όπου ουσιαστικά με ένα πρόγραμμα που ξεπερνά τα 93,8 εκατομμύρια ευρώ και περιλαμβάνει πάνω από 120.000 συμβουλές απευθείας στους παραγωγούς μας, οι επιστημονικοί υπεύθυνοι, που δεν είναι άλλοι από τους γεωτεχνικούς και ειδικότερα τους γεωπόνους, θα μπορέσουν να έρθουν δίπλα στον αγρότη, δίπλα στον κτηνοτρόφο, για να μπορέσουν να μεταλαμπαδεύσουν καινοτόμες πρακτικές, νέες πρακτικές, οι οποίες θα τον βοηθήσουν κατά πολύ στην εκτέλεση των καθημερινών του καλλιεργητικών τεχνικών. Και αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πιστεύουμε πολύ στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, δεδομένου ότι υπήρχε ένα χάσμα μεταξύ των γεωτεχνικών γεωπόνων και των παραγωγών μας.
Με αυτό το πρόγραμμα τους φέρνουμε κοντά και νομίζω ότι οι τεχνικές συμβουλές θα τους δώσουν εκείνη την δυνατότητα, εκείνη τη γέφυρα, όλα αυτά τα οποία αναφέρει η ΚΑΠ, όλους αυτούς τους προορισμούς και τις δυσκολίες κατά την εφαρμογή που μας οδηγεί η νέα ΚΑΠ, θα τους βοηθήσουμε να τα κάνουμε με ένα πιο εύκολο τρόπο, κυρίως όμως πιο αποδοτικό. Σας ευχαριστούμε. Κύριε Φαρμάκη, να συνεχίσουμε με εσάς. Το Brand Name Olympia Lad που τολμηρά επιβάλλατε μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη της αγροτικής οικονομίας? Νομίζω είναι προφανές. Το αναφέρθηκα και στον χαιρετισμό μου. Νιώθω ότι η προσπάθειά μας να καταστήσουμε δεδομένη και χωρίς αμφισβήτηση την εκ νέου σύσταση μας, το rebranding που λέμε στα αρχαία ελληνικά, το rebranding αυτό της περιφέρειάς μας ως Ολυμπιακή Γη, είναι προφανής ο στόχος και νομίζω ότι δεν έχει να κάνει μόνο με την λογική της οικονομίας της φιλοξενίας, του τουρισμού δηλαδή, αλλά η φιλοξενία περιλαμβάνει πολλά. Περιλαμβάνει εμπειρία, γεύση, όραση. Μέσα στη γεύση είναι και η αγροδιατροφή. Και όχι μόνο, είναι ακόμα και οι συνταγές. Θέλω να πω ότι αντιλαμβάνεστε ότι ένα τέτοιο εργαλείο marketing, μια νέα ταυτότητα η οποία υπερβαίνει σε δυναμική, σε αναγνωρισιμότητα, σε σεβασμό, σε αξίες και αρχές που πηγάζουν από εκεί, η οποία δεν είναι μόνο όνομα, αλλά είναι και ονομασία προέλευσης, διότι είναι εδώ. Σκεφτείτε το λίγο παραπέρα, τι θα μπορούσε να είναι αυτό. Δεν λέω τίποτα, θα τα πούμε όταν έρθει η ώρα, αλλά θα μπορούσε να είναι και ονομασία προέλευσης, η οποία θα έχει τεράστια υπεραξία, γεωγραφικά και οικονομικά υπεραξία. Λέω λοιπόν ότι προφανέστατα αυτό αγγίζει και τον πρωτογενή τομέα. Θέλω όμως, πέραν του ερωτήματός σας, τον οποίο νομίζω ήδη απάντησα καταφατικά, θα ήθελα να σταθώ σε κάτι που άκουσα νωρίτερα από τον Υπουργό και δεν θα σας πάρω χρόνο. Αναφέρθηκε στον Υπουργό, λέω, στο Γενικό. Σας αναβάθμισα, Γενικέ μου. Ελπίζω, εύχομαι τα καλύτερα. Εύχομαι τα καλύτερα. Λοιπόν, ήθελα να πω λοιπόν το εξής. Έχουμε μπροστά μας μία πρόκληση και αναφέρθηκε σε πολλά και σωστά. Η μικρή μου εμπειρία αυτήν των 4 ετών που έχω την τιμή να βρίσκομαι στο τιμόνι αυτής της περιφέρειας και να έρχομαι σε επαφή με καθημερινές αγωνίες και προβλήματα και όσο μπορεί να μου επιτρέψει αυτός ο ρόλος και η ικανότητά μου να αντιλαμβάνομαι τα πράγματα, η μικρή ή η μεγάλη, έχω καταλάβει ότι μέσα σε όλα αυτά προβλήματα οικονομίας, προβλήματα υποδομών, προβλήματα, υπάρχει στον αγροτικό τομέα και ένα σοβαρό πρόβλημα ενημέρωσης. Και αυτό είναι κάτι στο οποίο θα μπορέσει και μπορεί να απαντήσει αυτό που λέγαμε πριν, η κοινή αγροτική πολιτική. Γιατί υπάρχουν πόροι. Ξέρετε, μιλάτε για τον γεωπόνο στο χωράφι. Δεν χρειάζεται μόνο γεωπόνο στο χωράφι. Χρειάζεται ένας άνθρωπος, ο οποίος, ένα ζωντανό helpdesk, ένα ζωντανό σημείο στο οποίο θα μπορεί αμφίδρομα να υπάρχει αυτή η ενημέρωση από την πολιτεία προς αυτή τη δομή και κατευθείαν στον αγρότη. Υπάρχει σοβαρό έλλειμμα ενημέρωσης και φυσικά κατάρτισης. Εδώ ακούστηκε κάτι και από τον κύριο Πρίτανη νωρίτερα. Ναι, έχουμε πάρει μια πρωτοβουλία εδώ και 2,5-3 χρόνια σχετικά με την ανέβρεση δυνατοτήτων εκπαιδευτικής διαδικασίας σε σχέση με τα αγροτικά, μαζί με το Πανεπιστήμιο της Πάτρας, μαζί με την Αμερικανική Γεωργική Σχολή, με τον Δήμο της Ήριδας. Γεια σας κύριε Δήμαρχε, καλώς ήρθατε. Μαζί και με άλλους φορείς. Εμείς σαν Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας είχαμε την ευθύνη να είμαστε μπροστάριδες σε αυτή την πρωτοβουλία και όχι μόνο όμως. Είχαμε και την ευθύνη να χρηματοδοτήσουμε την πρώτη φάση αυτής της μελέτης, η οποία όμως θα πρέπει αυτή η μελέτη να πληρεί και το σκοπό. Και ο σκοπός ήταν συγκεκριμένος εξ υπαρχής. Και μέχρι ο σκοπός να πληρωθεί, δεν θα πληρωθεί. Το αντιλαμβάνεστε ότι ο σκοπός πρέπει να πληρούνται. Γιατί αν δεν πληρούνται, τότε είμαστε σε αναμονή. Θέλω να πω λοιπόν ότι όλοι μαζί προφανώς έχουμε την ίδια κατεύθυνση, προφανώς έχουμε την ίδια βούληση και θέληση, προφανέστατα όμως και πέραν πάσης αμφιβολίας θα πρέπει να υπηρετείτε κάτι ανώτερο. Και το ανώτερο είναι να μπορέσουμε
να ενημερώσουμε τον αγρότη, να καταρτήσουμε τον αγρότη, να καταρτήσουμε τους νέους μας που θέλουν να ασχοληθούν με τον πρωτογενή τομέα. Περάσαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο. Κύριε Στρατάκο, θα κλείσουμε με εσάς και το τελευταίο ερώτημα. Το κόστος παραγωγής αυξάνεται. Οι αγρότες δυσανασχετούν και είναι λογικό. Πώς θα το αντιμετωπίσουμε, τι έχουμε στα πλάνα μας από πλευράς Υπουργείου? Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί πάρα πολύ το κόστος παραγωγής των αγροτικών προϊόντων. Και το μεγαλύτερο κομμάτι αυτού του κόστους είναι κυρίως τα εργατικά. Η μη δυνατότητα, για να είμαι πιο ακριβής, έβρεσης εργατικών χεριών, αυτό αύξησε κατά πολύ τα μεροκάματα και επηρέασε κατά πολύ και γιατί συνεισφέρει σε μεγάλο ποσοστό στο λεγόμενο κόστος παραγωγής. Από το 2019 που η διακυβέρνηση της χώρας είναι, ο πρωθυπουργός της χώρας είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, έχει δώσει σαφείς οδηγίες και εντολές για το πώς θα μπορέσουμε να συνδράμουμε όχι μόνο με τις δράσεις του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης Τροφίμων, αλλά και άλλων συναρμόδιων Υπουργείων, πώς θα μπορέσουμε να συνδράμουμε στη μείωση του κόστους παραγωγής και, όπως είπαμε πριν, να κάνουμε τους αγρότες μας ανταγωνιστικούς, αλλά κυρίως να τους κάνουμε βιώσιμους, για να μπορέσουν να παραμείνουν στα χωράφια τους, να παραμείνουν στα χωριά τους, να κρατήσουν ζωντανό το κύτταρο στην ελληνική ύπαιθρο και να μπορέσουμε να δώσουμε τη δυνατότητα αυτοί οι άνθρωποι να αισθάνονται περήφανοι για το επάγγελμά τους, να αισθάνονται όμορφα για το γεγονός ότι είναι αγρότες και να μην είναι μια επιλογή ανάγκης. Γι' αυτό το λόγο μειώσαμε τη φορολογική κλίμακα από το 22% στο 9%. Δώσαμε τη δυνατότητα πληρωμής κατά 50% λιγότερα στους αγρότες οι οποίοι είναι συνεταιριζόμενοι, 50% στο φόρο, οι οποίοι είναι συνεταιριζόμενοι ή έχουν συμβολιακή γεωργία. Την ασφάλισή τους εκεί όπου τα προηγούμενα χρόνια το ποσό έβγαινε με βάση το τζίρο, την μεταφέραμε πάλι με βάση την κλίμακα, μειώντας κατά πολύ το ποσό που πληρώνουν για ασφαλιστικές φορές και ουσιαστικά καταργώντας το νόμο Κατρούγκαλου. Το ΦΠΑ το μειώσαμε στο 6% για τα λοιπάσματα και τις ζωοτροφές από το 2013. Το ΦΠΑ στην αγορά των γεωργικών μηχανημάτων, ακόμα και για την κατασκευή θερμοκηπίων, το μειώσαμε στο 13% από το 24% το οποίο το παραλάβαμε. Δώσαμε την επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης για το αγροτικό πετρέλαιο. Ένα πράγμα το οποίο ήταν κεκτημένο των Ελλήνων αγροτών και ο ΣΥΡΙΖΑ το κατήργησε. Η Νέα Δημοκρατία με απόφαση του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη το 2022, το 2023, φέτος το 2024, αλλά και του χρόνου το 2025, δίδοντας πάνω από 83 εκατομμύρια ευρώ ανά έτος, επαναφέραμε και πληρώσαμε στους αγρότες μας την επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Μάλιστα, πρέπει να σας πω ότι για την επόμενη χρονιά έχει ειδική επιτροπή ήδη συσταθεί, ούτως ώστε να αποδίδουμε την επιστροφή του ειδικού φόρου στους ανθρώπους που πραγματικά πάνε στην αντλία και όχι απλά επειδή καλλιεργούν. Άρα δηλαδή θα κάνουμε το σύστημα πιο δίκαιο, ούτως ώστε να βοηθήσουμε αυτούς που πραγματικά το έχουν ανάγκη. Επίσης, μειώσαμε την τιμή στην κιλοβατόρα. Αυτή τη στιγμή για 10 χρόνια, 2 χρόνια σταθερά και τα υπόλοιπα με τη δυνατότητα επιτήρησης από πλευράς της κυβέρνησης, οι αγρότες μας θα πληρώνουν, αυτοί που δεν έχουν χρέη προς τον πάροχο της ΔΕΗ, 9 λεπτά την κιλοβατόρα. Είναι κάτι το οποίο μειώνει κατά πολύ, 9,2 συγγνώμη, κατά πολύ το κόστος, κυρίως για αυτούς οι οποίοι χρησιμοποιούν το ρεύμα για να αντλήσουν υπόγεια νερά και όχι μόνο. Επίσης, δώσαμε τη δυνατότητα ρύθμισης των χρεών για το ηλεκτρικό ρεύμα για 10 χρόνια με άτοκες καταβολές. Και τέλος, ήδη το Υπουργείο Περιβάλλοντος έχει ανακοινώσει το πρόγραμμα για τα φωτοβολταϊκά, που δίδει τη δυνατότητα στους αγρότες να εγκαταστήσουν μέχρι 50 κιλοβάτ φωτοβολταϊκούς, ούτως ώστε να μπορέσουν να μειώσουν, αν όχι να εξαλείψουν το κόστος για το ηλεκτρικό ρεύμα. Πρόσφατα καταργήσαμε το τέλος επιτιδεύματος για τον αγρότη. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι ένα μπουκέτο μέτρων τα οποία τόσο από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης Τροφίμων αλλά και από τα υπόλοιπα Υπουργεία δίνουν τη δυνατότητα στους αγρότες μας να μειώσουν το κόστος παραγωγής και να μπορέσουν ουσιαστικά να είναι πιο βιώσιμοι. Επιτρέψτε μου μόνο να πω το εξής για να κλείσω, γιατί ό,τι βλέπω ο χρόνος τελείωσε. Σε όλα τα δυτικά κράτη η γεωργία είναι επιδοτούμενη.
Και έχουμε και εμείς τη χαρά και την τιμή να μετέχουμε στην μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια και να έχουμε πάνω από 19 δισεκατομμύρια ευρώ για να μπορέσουμε να δώσουμε άμεσες και έμεσες ενισχύσεις στους Έλληνες αγρότες και κτηνοτρόφους. Αυτό είναι μια κατάκτηση την οποία ουσιαστικά πιστώνεται η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, δεδομένου ότι όταν έγιναν οι διαπραγματεύσεις για τη νέα ΚΑΠ, την τρέχουσα ΚΑΠ, η Ελλάδα ίσως ήταν η μοναδική χώρα που δεν έχασε ούτε ένα ευρώ από τα χρήματα που είχε διαχειριστεί στην προηγούμενη ΚΑΠ. Ενώ οι περισσότερες χώρες είχαν μείωση του συνολικού ποσού για πάνω από 10%. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε, κύριε Στρατάκο. Ευχαριστούμε και εσάς, κύριε Φαρμάκη.